Hi guys, Sneepop εδώ, τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα, σε αυτό το βίντεο, θα κάνουμε κάτι λίγο διαφορετικό. Εγώ θα προσπαθήσω να παίξω ένα παιχνίδι με τους φίλους μου, αν δείτε στο κανάλι. Και πώς θα είναι αυτό το παιχνίδι? Λοιπόν, εγώ θα τους βάλω μια πρόκληση. Ωραία, θα βάλω σε 3 από αυτούς μια πρόκληση. Μετά, ο ένας από αυτούς, που θα πω εγώ ποιος, στο τελευταίο βίντεο, θα πρέπει να ανεβάσει ένα βίντεο στο κανάλι του που να λέει σε εμάς τους άλλους 3, δηλαδή σε μένα και στους άλλους 2, να κάνουμε μια πρόκληση. Και ούτω καθεξής. Μετά, μόλις τελειώσει ο άλλος, πάει ο άλλος και θα μας βάλει σε εμάς τους 3. Λοιπόν, προκαλώ τον Leonfield, τον Chris Gaming και τον Marios Chef να στείλουν μήνυμα σε μια φίλη τους και να τους πούνε και ξέρω εγώ ότι θέλω να τα φτιάξουμε, είσαι πολύ όμορφη και τέτοιες άλλες βλακίες, και μετά τους στείλεις μήνυμα, ξέρω εγώ ότι έκανα πλάκα, μια χαρά να το βάζουμε για το YouTube. Αυτό, ωραία. Και θέλω να μου βάλει πρόκληση σε μένα, στο Marios Chef και στο Chris Gaming, ο Leonfield, να ανεβάσει δηλαδή βίντεο που να μας λέει τι πρόκληση θέλει να κάνουμε. Ευχαριστώ παιδιά για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και πάμε στο outro. That's it, Brian?